Σε τι βάθος κάβουμε? Τι κοιτάς καλέ? Αντί να αρχίσω γυμναστήριο αύριο, θα τις κάψω εδώ τις θερμίδες. Σου ζήτησα εγώ να με βοηθήσεις. Ποιος σου είπε ότι θέλω να σε βοηθήσω? Για τη σιλουέτα μου το κάνω. Λοιπόν, λίγα λόγια. Πόσο σκάβουμε? Όσο είναι αυτός. Αφεντικό, εγώ τελείωσα. Τι άλλο? Χτύπησες? Όχι, εντάξει. Μήπως τραμπούληξες κανένα πόδι? Για πάτα το. Δεν παθαίνω τίποτα εγώ. Δεν είμαι μπιμπελό. Τι γελάρε? Ξέρεις πώς είσαι? Εσύ ξέρεις πώς είσαι? Ήσουνα που ήσουνα δηλαδή. Δεν κατάλαβα. Τώρα, συγγνώμη κιόλας, μεταξύ μας είμαστε. Για συνέχισε. Περνιέσαι για ωραίος? Όχι. Ευτυχώς. Περνιάμαι για πάρα πολύ ωραίος. Αχ, ποιος σου τα λέει αυτά τα ψέματα και σου φουσκώνουν τα μυαλά? Νικουλά. Τι θες, Σωτηράκη? Δεν θα με κάνει το κομπλάρο. Πάμε στοίχημα. Ό,τι θες. Ένα φιλί. Όχι. Τι όχι? Μαλακίες κάνουμε. Ο Νίκος είναι αδερφός μου. Καλέ, ο Νίκος δεν έχει πρόβλημα, πίστεψέ με. Φύγε. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνουμε. Σε ένα μήνα θα σε νύφη μου. Πάμε ένα στοίχημα ότι δεν θα είμαι. Προχθές μιλούσαμε και μου το είπε ξεκάθαρα. Τη Βίκη θα την παντρευτώ. Μωρέ, τη Βίκη θα την παντρευτεί, εμένα δεν πρόκειται. Φύγε, σε παρακαλώ. Όχι, δεν φεύγω. Θέλω να μιλήσουμε. Καλά. Αφού δεν φεύγεις εσύ. Κάτσε να σου πω. Κάνε στην άκρη. Σωτήρη, μη φεύγεις. Σωτήρη, γύρνα πίσω. Πού πας αυτά τα χάλια? Σωτήρη, γύρνα πίσω, θα φαρμακοποιηθώ. Πολύ μελό έχω γίνει.